της πατρίδας μας έδωσαν το μεγάλο παρόν επικεφαλής στους φοιτητές του Πολυτεχνείου. Δίκαια λοιπόν καθιερώθηκε ως γιορτή της νεολαίας, γιορτή σχολική. Ακολουθεί το ποίημα ύμνος στα παιδιά του Πολυτεχνείου. Σε εσάς αδέρφια μου εμείς χρωστάμε τη ζωή μας, το αίμα μας, το σώμα μας και την ύστερη πνοή μας. Ζητήσατε κάτι κακό, δόξα στη μεγαλεία σας. Όχι, ζητήσατε απλά μόνο λίγη ελευθερία. Η ελευθερία στους Έλληνες είναι όλη η ζωή τους και όταν τη χάσουν δίνουν το αίμα της πνοή τους. Κι εγώ ήρθα σήμερα να δω πώς πέσαν τα κορμιά σας και αντίκρισα εδώ και πως και τα ονόματά σας. Ένας από τους σκοπούς της σημερινής γιορτής είναι να μην ξεχάσουμε τι έγινε τότε σαν σήμερα. Γι' αυτό ας γυρίσει η μνήμη μας το 1973, μια χρονιά πικρή, η πιο πικρή ίσως της 7χρονης στρατιωτικής δικτατορίας που αγκάλιασε θανάσιμα την πατρίδα μας από το 1967. Η Χούντα είχε κουρελιάσει κάθε ιδέα κράτους, κάθε ιδέα δικαιοσύνης, κάθε ιδέα αξιοπρέπειας των πολιτών και ιδιαίτερα των φοιτητών, γιατί ήξερε πως τα φοιτητικά νιάτα ήταν ο μεγάλος εχθρός της. Τα βάσανα, οι εξορίες, οι ταπεινώσεις σπάνια έφταναν στο λαό, γιατί η τηλεόραση, το ραδιόφωνο και οι εφημερίδες ήταν στα χέρια της Χούντας και σε όλα υπήρχε λογοκρισία. Μόνο εκείνοι που ήξεραν από κοντά τα βάσανα των συγγενών και των φίλων τους στην εξορία ή στη φυλακή μπορούσαν να μας πούν για τις ταλαιπωρίες που περνούσε ο λαός μας. Αλλά η πίκρα σιγά σιγά μεγάλωνε, φούντασε σαν θολό κατεβασμένο ποτάμι και έγινε οργή στα χρόνια που κύλησαν. Ακολουθεί το τραγούδι «Το σφαγείο». Και άρχισαν τότε οι πρώτες αντιδράσεις ενάντια στη Χούντα. Οι εργάτες έκαναν απεργίες. Οι σπουδαστές των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων έκαναν αποχές μαθημάτων.
Ο λαός της Αθήνας, όπως και ολόκληρος ο ελληνικός λαός, περίμενε τους τελευταίους μήνες πως θα άλλαζε η πολιτική κατάσταση της χώρας ύστερα από τα χτυπήματα που δεχόταν καθημερινά. Ο λαός περίμενε και περίμενε, με η πολυπόθητη αλλαγή, η αποκατάσταση της δημοκρατίας δεν ερχόταν. Η αγανάκτηση του λαού μεγαλώνει. Τα προβλήματα αντί να λύνονται πληθαίνουν. Η νεολαία και προπάντως οι φοιτητές, το πιο μαχητικό τμήμα του λαού μας, βλέπουμε ότι τα αιτήματά τους σχετικά με την αποκατάσταση της δημοκρατίας στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τον εκδημοκρατισμό της λειτουργίας του εκπαιδευτικού μας συστήματος δεν θα λυθούν αν δεν γίνει πολιτική αλλαγή στην πατρίδα μας. Ακολουθεί το τραγούδι «Ο δρόμος». Ο αγώνας των φοιτητών γίνεται αγώνας όλου του ελληνικού λαού. Γίνεται αγώνας πολιτικός. Γίνεται αγώνας για τα απαραίτητα πράγματα. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Οι λέξεις αυτές ήταν το σύνθημα που μέσα του κρυβόταν η λύση των προβλημάτων εκείνης της εποχής. Και τα προβλήματα οικονομικά, επαγγελματικά, κοινωνικά απασχολούσαν όλους τους εργαζόμενους, όλο τον λαό. Κάποτε από τη φοβέρα της στρατιωτικής δικτατορίας, το μόνο που απομένει είναι η διαμαρτυρία. Αρχίζουν τα συλλαλητήρια, απεργίες στάσεις εργασίας, αποχή από τα μαθήματα. Παντού πρώτοι φοιτητές πρωτοστατούν, προετοιμάσουν όλες τις αγωνιστικές κινητοποιήσεις. Ακολουθεί το ποίημα «Κοίτα με στα μάτια». Κοίτα με στα μάτια και έλα πιο κοντά, Άγια μου καρδιά και αγαπημένη.
Άκουσα και απόψε η πόρτα να χτυπά, πέτρες να κυλούν οι πεθαμένοι. Πώς θα το ξεχάσω εκείνο το παιδί στο περιβολάκι το Άι Νικόλα, που πίνε τον ήλιο σαν χλωρό κλαδί πριν το θυμηθούν τα πολυβόλα. Κοίτα με στα μάτια και με το σουριά, πάρε τη φλέβα μου μελάνη, γράψε το όνομά του στο σφυγιά, χέρι φανικό να μην το φτάνει. Πού είσαι Πέτρο, πού είσαι Ιάννη, του κάτω κόσμο του συντριβάνει, νεράκι πίνω να λησμονήσω, γύρισε πίσω, γύρισε πίσω. Και φτάνουμε στο Νοέμβρη του 1973, που οι φοιτητές με κέντρο το Πολυτεχνείο θα αρχίσουν ένα αγώνα ενάντια στο καθεστώς της Χούντας. Ο αγώνας του Πολυτεχνείου από φοιτητική διαμαρτυρία γίνεται λαϊκό ξέσπασμα για τα όσα υπόφερε ο λαός στα χρόνια της πιο σκληρής δικτακτορίας που γνώρισε αυτός ο τόπος. Στον αγώνα παίρνουμε μέρος όχι μόνο φοιτητές, αλλά και η νεολαία όλων των κοινωνικών τάξεων και πολιτικών παρατάξεων. Ας ακούσουμε το τραγούδι «Είμαστε δυο». Όπως και άλλες φορές στην ιστορία της πατρίδας μας, αλλά τώρα περισσότερο από τότε, τα ελληνικά νιάτα, φλογισμένα από τον πόθο της ελευθερίας, αδρεφωμένα κάνουν ένα αγώνα μέχρι θανάτου, γιατί όπως όλοι καλά το ξέρουν, οι Έλληνες, η ελευθερία δεν χαρίζεται, κατακτιέται. Τα ελληνικά νιάτα για άλλη μια φορά έδειξαν ότι ξέρουν να αντιστέκονται στη βία. Έδειξαν ότι ξέρουν να υποστηρίζονται την ελευθερία που είναι βγαλμένη από τα
κόκαλα των Ελλήνων, τα ιερά. Ακολουθεί το ποίημα 3 μέρες. Ήταν η γενιά του αύριο. 18-19 ήταν χιλιάδες τα παιδιά και 3 τα μερόνυχτα. Την πρώτη μέρα τραγουδούν, την πρώτη νύχτα μας καλούν, την πρώτη μέρα ελευθεριά, γραμμένη λέξη με μπογιά. Τη δεύτερη μέρα τους τιμάνα τον πατέρα τους, καμώνοντας πως τους ξεχνούν και όλη μέρα τραγουδούν. Την τρίτη τη φαρμακερή, φωνή λάλη από το πρωί, το όνειρο να μην χαθεί και η ιστορία να γραφτεί. Ήταν το σήμερα η γενιά, παιδιά με ανοιχτή καρδιά, τα σημάδεψαν στα τυφλά και σκότωσαν τη λευτεριά. Στις 14 Νοέμβρη 1973 οι φοιτητές οργανώνουν τον αγώνα τους και αποφασίζουν να κλείσουν στο Πολυτεχνείο. Αρχίζουν να συγκεντρώνουν τρόφιμα, φάρμακα, ορίζονται φρουρές στα πιο επίκαιρα σημεία του Πολυτεχνείου. Ας ακούσουμε το τραγούδι «Ένα το χελιδόνι». Μια νύχτα
Στις 15 Νοεμβρίου 1973 οργανώνεται και ιατρείο για την χειρότερη περίπτωση. Η ημέρα περνάει γεμάτη ανησυχία για το τι θα αποφασίσει η Χούντα μετά την κατάσταση που δημιουργήθηκε στον χώρο του Πολυτεχνείου. Και το βράδυ ακούγεται στην επαναστατημένη πόλη το μήνυμα «Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο». Και ακούγονται οι πρώτες εκπομπές των ελευθέρων, πολιορκημένων και αγωνιζόμενων φοιτητών από το ραδιοφωνικό σταθμό που έστησαν. Οι φοιτητές στέλνουν αγωνιστικά συνθήματα, διαδηλώνουν τη θέλησή τους να συνεχίσουν το δίκαιο αγώνα τους και συζητούν την συμπαράσταση του λαού και των πολιτικών ηγετών του τόπου και ο λαός πρόθυμα προσφέρει την υλική του και ηθική του βοήθεια και οι πολιτικοί με δηλώσεις τους βρίσκονται στο πλευρό των φοιτητών και καυτηριάζουν την στάση της Χούντας απέναντι στη νεολαία. Ακολουθεί το ποίημα στο Διομήδη Κομνηνό. Βαβάος είχε βαβαρημένο παραστάνε Διομήδης, 5 χρονών στις πλάτες του φαντάρου του, φωνάζοντας για λαφταριά στην Κύπρο. 10 χρονών ξυπόλυτος, με μια φάτα ψωμί στην τσάπη, βάδισε στην πορεία της ειρήνης. Στα 12 ζητούσε δημοκρατία. Στα 17 με ένα πλακάτι στο χέρι, ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Γύρω από το Πολυτεχνείο έχουν συγκεντρωθεί χιλιάδες λαού φοιτητές και φοιτήτριες, εργάτες και εργάτριες, μαθητές και μαθήτριες, δημόσιοι υπάλληλοι και πολίτες κάθε κοινωνικής τάξης. Άλλοι νέοι οχυρώνουν το χώρο του Πολυτεχνείου με οδοφράγματα, άλλοι προσπαθούν να κινητοποιήσουν τα λεωφορεία και τα τρόλια. Το Πολυτεχνείο γεμάτα αγωνιστικές της... Ας ακούσουμε το ποίημα «Φωνές». Φωνές, ακούω φωνές, πολλές φωνές, να βγαίνουν με ένα στόμα, δεν στέκει ελεύθερη ψυχή σε σκλαβωμένο σώμα. Ακούω φωνές, πολλές φωνές, να έρχονται από πέρα, τι να είναι άραγε καλό ή θα έρθει άργια μέρα. Ακούω φωνές, πολλές φωνές, τραγούδια πεθαμένων, μανάδων κλάματα, ρυθμοί πεάνες δοξασμένων. Με τις δικές σας τις φωνές, μείνουμε τις δικές μας, στη μνήμη μας το γέλιο σας και στις στις καρδιές σας. Άλλοι νέοι οχυρώνουν το χώρο του Πολυτεχνείου με οδοφράγματα, άλλοι προσπαθούν να κινητοποιήσουν. Το Πολυτεχνείο γεμάτα αγωνιστικές της ελευθερίας και της δημοκρατίας στα προάβλια της αίθουσας. Στις ταράτες τραγουδούν και φωνάζουν όλοι μαζί. Ζήτω η ελευθεριά, κάτω η τυραννία, είμαστε αδέρφια. Οι νεαροί αγωνιστές με τη συμπαράσταση των καθηγητών. Μέσα στο Πολυτεχνείο και του έξω κόσμου παίρνουν θάρρος και συνεχίζουν τον αγώνα τους. Εδώ πρέπει να τονιστεί ότι η χουντική κυβέρνηση είχε διαβεβαιώσει τον Πριτάνη ότι ο χώρος είναι άσυλο φοιτητών ιερό και δεν θα παραβιαστεί. Παρά τη διαβεβαίωση πυροβολούν τους άγγλους φοιτητές και όσους τους συμπαραστέκονται επιτέθεται με γκλόμους και χτυπούν όσους συναντούν γύρω από το Πολυτεχνείο και πολλοί τραυματίες και μερικοί νεκροί. Ακολουθεί το τραγούδι «Το γελαστό παιδί». Λέγοντας
συγκεκριμένος ραδιοφωνικός σταθμός ζητάει τη βοήθεια γιατρών για τους τραυματίες. Πολλοί γιατροί πηγαίνουν αν και κινδυνεύουν και προσφέρουν κάθε δυνατή βοήθεια. Ας ακούσουμε το πεζό τριήμερο Σακάγγελ. Σε μια στιγμή παραμερίζει το πλήθος, μαζί του κι εμείς. Παραμερίζουμε για να περάσει μια εικόνα ζωής, νεογέννητη κι αυτή, φερμένη όμως από πολύ παλιά παραμύθια. Ένας άντρας, ο πατέρας πρέπει να είναι, και στο σβέλκο του καθισμένο ένα μικρό παιδί, πολύ μικρό. Περνούν αμίλητοι ανάμεσά μας και το παιδί από ψηλά, με ένα πρόσωπο σοβαρό, κοιτάζει όλους εμάς αμίλητο, κουνώντας με το χέρι του ένα χάρτινο σημαίακι. Πού βρέθηκε τέτοια ώρα το παιδί, πού βρέθηκε το σημαίακι? Τα παιδιά τέτοια ώρα κοιμούνται. Τα σημαίακια τέτοια ώρα είναι θαμμένα σε μπαούλα, περιμένοντας κάποια εθνική γιορτή για να βγουν και να κρατηθούν από παιδικά χέρια. Υποδεχόμαστε σιωπηλή τη νέα ζωή που περνάει ανάμεσά μας. Να γονατίσουμε πρέπει, να σκύψουμε τα κεφάλια μας πρέπει στη νέα ζωή. Παραμερίζουμε μόνο και σιωπαίνουμε και το παιδί προχωράει πιο πάνω, όλο και πιο πάνω και το αυλάκι που ανοίγει πίσω του ξανακλίνει. Τώρα το παιδί φαντάζει από μακριά, σαν να πορεύεται μοναχό του πάνω από τα κεφάλια μας, σαν να ξανά γίνει το θαύμα, λες και περπατάει πάνω στα κύματα, το παιδί έπειτα από τόσους αιώνες, δίχως να βουλιάζει. Ώρα μεσάνυχτα, σύεται η γη από άκρη σ' άκρη. Τρίζουν τα παράθυρα, παραβιάζονται οι πόρτες. Όχι, δεν είναι αχλοβοή, είναι φωνές καθαρές. Δεν είναι όπλος, δεν είναι βουητό. Είναι απόσταγμα γνώσης αιώνων, που τη ζήμωσαν οι άνθρωποι μέσα σε μπουντρούνια και σε κρυφά σχολιά. Χάνομαι προς τα αριστερά. Άλλος κόσμος τιμώχνεται εδώ. Κάποιοι κουβαλάνε θεόρατα πανέργεια γεμάτα τρόφιμα. Για τα παιδιά, για την καρδιά την πολιορκημένη. Νοέμβρη 1973, ώρα 2 το πρωί. Τα τάγκ πλησιάζουν στο Πολυτεχνείο. Οι πολιορκημένοι φοιτητές φωνάζουν «Φαντάρι, είμαστε άοπλοι, είμαστε αδέρφια, μη μας χτυπήσετε». Ώρα 3 το πρωί. Ένα τάγκ γκρεμίζει την πόρτα του Πολυτεχνείου και στρατός και αστυνομικοί μπαίνουν στο προαύλιο. Ο ραδιοφωνικός σταθμός των φοιτητών καταγγέλει στον ελληνικό λαό για την ανίερη πράξη του δικτάτορα. Οι φοιτητές μπροστά στην κατάσταση που δημιουργήθηκε προσπαθούν να φύγουν πηδώντας τα κάγκελα, μα δέχονται αγριότητες, επιθέσεις. Πολλοί φαντάροι, αν και έχουν διαταγή να χτυπούν αλίπητα, προστατεύουν τους φοιτητές και τους βοηθούν να φύγουν. Ακολουθεί το τραγούδι της δικαιοσύνης ηλιενοείται.
Ας ακούσουμε το ποίημα «Οι φοιτητές άοπλοι υποδέχονται τα τάγκς με χειροκροτήματα». Χειροκροτήστε, δεν θα μας χτυπήσουν φίδι, κόντρα στα πρόσωπα, μπουκες σιωπηλές. Χειροκροτήστε, είμαστε άοπλοι και χίλιοι, κόντρα σε εκείνη τη φωνή, κάνε αισθητές. Χειροκροτήστε, θα έχουμε τραγούδια όπλα. Πρόχειρα μετρηθήκαν και έμοιαζαν πολύ. Το χειροκρότημα έμοιαζε με 1000 όπλα. Πρόχειρα μετρηθήκαν και έμοιαζαν μισή. Χειροκροτήστε, περνάει μπροστά η τούτε η γενιά. Παιδιά στιτά, παιδιά μισά, παιδιά νεκρά. Φίλοι ακούστε, μη χειροκροτάτε πια, μαζί με τα νεκρά παιδιά πεθαίνει η ελευθεριά. Ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζομένων φοιτητών και των ελεύθερων αγωνιζομένων πολιτών μεταδίδει. Λαέ, μας σκοτώνουν. Την ώρα τούτη πεθαίνουμε για τη ελευθεριά σου. Μας σκοτώνουν. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Και μετά δεν ξανακούστηκε τη βραδιακή. Και τώρα ακολουθεί το ποίημα «Αχ, τι να πω». Άκου τους χτύπους του θανάτου, άκου πως κλαίει ο ουρανός, κορίτσια και παλικαράκια, ο χάρος ήταν αδελφός. Αχ, τι να πω και τι να κάνω, παγώνει ο πόνος και καρδιά. Αχ, πώς να δω και να μην κλάψω τέτοια βαθιά λαβωματιά. Και αυτός ο κόσμος που γυρίζει μες στα σκοτάδι, τι να πει και αυτή. Και αν έχει μάτια δεν δακρύζει, φωνή δεν έχει να ακουστεί. Το κυνηγητό των φοιτητών και των πολιτών συνεχίστηκε μέχρι το πρωί. Οι νεκροί στο Πολυτεχνείο είναι 18 και οι τραυματίες 1013. Ας ακούσουμε το ποίημα «Ο νεκρός που τον είπαν αρχηγό». Τον έλεγαν ο αρχηγός, έγινε ο πρώτος τους νεκρός. Οι φίλοι του είπαν θα ζήσει όσο θα υπάρχουμε κι εμείς. Είχε 2 μάτια γαλανά στο αριστερό στενά μπλε παγωμένο το δεξί σε στόμα κόκκινη γραμμή. Μιλούσε πρώτος στα παιδιά, γέμιζε λόγια η καρδιά, πέρασε πρώτος στη γραμμή που τελειώνει η ζωή. Σκοτώθηκε ο αρχηγός, ήταν ψηλός, ήταν αισθητός, θα τριγυρνάει στη ζωή όσο υπάρχουν ζωντανοί. Ακολουθεί το ποίημα του προσκριτήριου. Στο προσκριτήριο ήταν χιλιάδες. Πλάσα πόντες έμπαινε σε προσμετρηθήκαν και σιγουριά οι μανάδες. Κανείς δεν είπε το όνομα νεκρός. Ο Νίκος και ο Βαγγέλης και ο Σταμάτης και εκείνος που τους μίλαγε βραχνά και η κοπελιά που βρήκαν το όνομά της σβησμένο στη σχολή στα πρακτικά. Στο προσκριτήριο ήταν παρόντες, ένας κανονός, μια μνήμη και αριθμοί. Θα ζουν ανάμεσα τους χιλιαπόντες, για πάντα θα θυμούνται ζωντανοί. Κάθε χρόνο η κοσμοσυρωή, η ανθρωποθάλασσα στο Πολυτεχνείο. Στον τόπο της θυσίας είναι το μεγάλο προσχήμα στη μνήμη των αγωνιστών του. Ατελείωτη σειρά από τα πιο όμορφα λουλούδια της ελληνικής γης σκεπάζουν την πόρτα του Πολυτεχνείου, το σύμβολο αυτό εκείνης της ένδοξης μέρας. Τα μηνύματα στα χιλιάδες χαρτάκια είναι ο τυπωμένος πόνος για το χαμό των νέων παιδιών, για την άδικη και άνηση μεταχείριση που τους έγινε εκείνο το αξέχαστο βράδυ στις 17 Νοέμβρη 1973. Ας σταθούμε κι εμείς μπροστά στην πόρτα του Πολυτεχνείου, ταπεινοί προσκυνητές, και ας προσευχηθούμε να απαλύνουν οι ψυχές όλων μας και η μνήμη να μην χρειαστεί παρά για να διδάξει σε όλους μας πόσο μεγάλο
είναι το χρέος μας να διαφυλάξουμε το αγαθό της δημοκρατίας και της ελευθερίας, εθνικής, πολιτικής, κοινωνικής. Γιατί σκοπός του ανθρώπου είναι να χαίρεται τη λευτεριά και την ευθύνη της δημιουργίας και δεν δημιουργεί κανείς χωρίς ελευθερία. Τα γεγονότα πρέπει να μας διδάσκουν και το Πολυτεχνείο με τον αγώνα του να μας διδάσκει ότι ο λαός ενωμένος οργανώνεται και νικά τον οποιοδήποτε εχθρό του. Και τώρα θα παρακολουθήσουμε το θεατρικό με τίτλο «Διαδήλωση».